Νεύσει η προθεσμία, από αύριο μπαίνουμε 1η Ιουλίου και όπως είχες πει μικρό καλάθι να κρατήσουμε, δεν είδαμε κάποια παράταση να βγαίνει κάποια ανάλογη νομοθετική ρύθμιση η οποία να μας δίνει παράταση, οπότε από αύριο όλοι μας είμαστε μετέωροι θα έλεγα. Τι γίνεται τώρα? Καλησπέρα Ανδρέα μου και σε σένα και στους φίλους μας ακροατές, τους συναδέλφους κυνηγούς. Είναι πράγματι τώρα τελευταία με φιλοξενήσατε να πούμε τα πράγματα, το επίμαχο θέμα το οποίο είναι πραγματικά όχι επίκαιρο. Δεν θυμάμαι τον εαυτό μου στα τόσα χρόνια που υπηρετώ από αυτή τη θέση. Υπήρξε και στο παρελθόν, όπως το έχω πει παλαιότερα το 2001, τον Παπαδόδημα, το συγχωρεμένο, το μεγάλο συλλαλητήριο που κάναμε στη Λάρισα, 5.000 κόσμο. Υπήρξε μετέπειτα με τον Τζιρόνι που δεν υπέγραφε τότε τη ΣΥΡΙΖΑ και άλλαξε το φάμελο και βρήκαμε τα πατήματά μας. Μεγάλος αγώνας, μάσαμε υπογραφές, τοπική αυτοδιοίκηση, ποινιστήρια, ξενοδοχεία, αγροτικούς συλλόγους και όλα. Αλλά υπάρχει μια μεγάλη διαφορά, Ανδρέα μου, και το λέω με λύπη αυτό. Τότε όμως ήμασταν ενωμένοι μια γροθιά. Πραγματικά μια γροθιά. Τώρα ένα πράγμα το έλεγα πάντοτε, δεν με φοβίζει κανείς κυβερνό. Όποιο κόμμα και να είναι. Η εσωστρέφεια αυτής της μεγάλης οικογένειας. Βρισκόμαστε σε ένα σημείο πραγματικά, γιατί γίνεται μεγάλη παραπληροφόρηση, πολύ μεγάλη πραγματικά, και αυτό το Facebook έχει πάρει φωτιά και λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Η πραγματικότητα δεν είναι όμως αυτή. Δεν μπορούμε να ισοπεδώνουμε τα πάντα σε αυτό το βωμό να κερδίσουμε κάτι. Από εκεί και πέρα τώρα, όσον αφορά για τον νόμο που μας απασχολεί πραγματικά και έχω γίνει, Ανδρέα μου, δεν έγινε. Ο νόμος αυτός το ξέρουμε όλοι, ψηφίστηκε το 21, έγιναν πολλές παρεμβάσεις από όλους μας, άλλους λιγότερο και άλλους περισσότερο όπως το έχω πει. Εμείς στη Θεσσαλία αντιδράσαμε περισσότερο, η Ομοσπονδία μας με τους συλλόγους και τους συναδέλφους κυνηγούς με τα δύο μεγάλα συλλαλητήρια που κάναμε. Από τότε προσωπικά εγώ θα το πω απλά και λαϊκά, τους τα είχα ρίξει πολύ άσχημα. Με κατηγόρησαν κάτω, λέει αυτός δεν είναι δικός τους, είναι κουκουές, είναι ΣΥΡΙΖΑ, κάτι άλλο είναι, λέει, εκτός από εμάς. Και απήντησε κάποιο μεγάλος τέλεχος ότι είναι κυνηγός, λέει, πάνω απ' όλα. Και όταν πάει κόντρα απέναντι στο κυνήγι θα τον βρείτε σκληρά απέναντι. Και πράγματι τότε αυτός ο νόμος που ήρθε δεν είναι ο νόμος ο οποίος ήρθε να αντιμετωπίσει πραγματικά τα αδέσποτα. Εγώ έχω υπηρετήσει επί 20 χρόνια το Δήμο και ξέρω τα προβλήματα που υπάρχουν, όπως ξέρουν όλοι μας, έτσι. Τα αδέσποτα δεν είναι κυνηγόσκυλα. Έγινε για πρακτικούς λόγους, βγήκε στην πορεία, κρύβοντας αυτή τη μεγάλη εταιρεία, τη ΜΚΟ, τη Zero Stray, την Αμερικάνικη, η οποία έχει υποκατάστημα στη Γερμανία και δραστηριοποιείται μόνο στην Ελλάδα, με στελέχη τα οποία είναι της κυβέρνησης. Εδώ είναι το θέμα. Πρόεδρος είναι ο Κουμπάος του Μητσοτάκη, ο νυν γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, ο Χρυσάκης που το λένε αυτό, ο οποίος έβγαλε και μια τρελή ανακοίνωση, αυτό κι αν ήταν, αυτό εμείς αποφασίσαμε να το πάμε στα δικαστήρια. Έχω ρωτήσει σε πολλά δικηγορικά γραφεία και στην Ομοσπονδία φυσικά. Είναι ευάλωτη αυτή η απόφαση απέναντι στον νόμο όσον αφορά αυτό που έλεγε να γίνουμε και χαβιέδες, να πάμε να καρφώσουμε τους κτηνιάτρους, τους γιατρούς μας, τους ανθρώπους, τους φίλους μας, τους συνεργαζόμαστε στην καθημερινή βάση με τόσες χιλιά που έχουμε. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω 25-26 χιλιά. Έχω δηλωμένα στον κόβ, μπήκα μέσα 40, τα οποία τα δόριζα και από αμέλεια δεν τα έχω κάνει. Ναι. Γι' αυτό είμαστε στα κάγκελα. Αυτός ο νόμος τώρα τι γίνεται. Έγιναν πολλές προσπάθειες. Αλλάχτηκε ο νόμος στα 4 χρόνια πάρα πολλές φορές. Δεν μας το αλλάξαν στην τύχη, Ανδρέα μου, ότι είπαν οι κυνηγοί να τους κάνουμε κάτι άλλο. Καλά παιδιά είναι, να κάνουμε καμιά παράτηση, να δώσουμε μια παράτηση, να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Έγιναν μεγάλες προσπάθειες από όλους μας. Από όλους μας. Είπα και νωρίτερα, άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Φτάσαμε στο διατάφτα τώρα πριν. Πλησίαζαν οι μέρες. Όλοι κάναμε παρεμβάσεις. Προσωπικά εγώ έκανα μία με τον συγκεκριμένο υπουργό, τον κύριο Σπανάκη. Δεν το περίμενα και εγώ την ημέρα της Γενικής Συνέλευσης. Προσπαθούσα να κλείσω ένα ραντεβού, μία που ήμασταν όλοι εκπρόσωποι από όλη την Ελλάδα, οι Ομοσπονδίες, στην συνέλευση που είχαμε στην Πια κάτω, για να πάμε μια επιτροπή να τον δούμε. Αλλά εγώ μέσα μου σκεφτόμουν, γιατί αυτό το κομμάτι της επικοινωνίας το έχω λιώσει, έχω φυτέψει δίπλα σε μια σε μεγάλη προσωπικότητα τον Νίκο Παπαδόδημα, αλλά και πέρα από εκεί ως δήμαρχος έχω μια εμπειρία πάνω στην επικοινωνία και είναι μεγάλο πράγμα να κάθεσαι, να διαπραγματεύεσαι πώς πρέπει να πας μπροστά, πώς πρέπει πίσω για να κερδίσεις αυτό που θέλεις. Τον έφερα στη Γενική Συνέλευση. Εγώ τον έφερα. Δεν το περίμενα. Σας το λέω ειλικρινά γιατί είχε ξεκινήσει Κυριακή η Γενική Συνέλευση και το λέω Υπουργέ μου, είμαστε όλοι εδώ, θα χαρούμε ιδιαίτερα να σε δούμε εδώ. Έφερα ένα υπουργό που ήταν αρμόδιος για το συγκεκριμένο νόμο, ο οποίος είμαστε στα κάγκελα όλοι μας.
Σωστά. Αφού τον ενημέρωσαν κάποια πράγματα, ανέβηκε πάνω. Χαρήκαμε όλοι οι σύνεδροι που ήμασταν μέσα. Χαρήκαμε περισσότερο που δεσμεύτηκε ενώπιον της Γενικής Συνέλευσης ότι θα πάρουμε παράταση, ότι θα καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι οι αρμόδιοι φορείς, κτηνίατροι, πάνω απ' όλα και η τοπική αυτοδιοίκηση που είναι αρμόδια για τα δέσποτα. Μάλιστα. Και μέσα από εκεί θα βγάλουμε κάτι καλό. Ναι. Θέσανε όλοι οι πρόεδροι των Ομοσπονδιών κάποιες αλλαγές που πρέπει να κάνουμε μέσα στον νόμο, όπως αφορά το πρόστιμο 1.000, όπως αφορά την αφαίρεση της κυνηγικής άδειας. Αφαίρεση άδειας, το οποίο είναι σημαντικό για 2 χρόνια, όπως αφορά και επιτροπές και 1.002 άλλα, τα δέχτηκε και δεσμεύτηκε αυτά. Αλλά θα πετύχουμε και κάτι καλύτερο. Έτσι μας άφησε να εννοηθεί. Χαρήκαμε όλοι, Αντρέα μου, όλοι οι σύνδεδοι μέσα που είμαστε εκπρόσωποι, χαρήκαμε γιατί το περιμέναμε. Αυτό ζητάμε. Να καθίσουμε στο τραπέζι και όταν θα πάμε στο τραπέζι, Αντρέα μου, εγώ είμαι ο κύριος που το πρότεινα, δεν θα πάμε με αυτές τις προτάσεις. Όταν θα έχουμε συνομιλητές, τους κτηνιάτρους και την τοπική αυτοδιοίκηση, θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Θα πάμε με προτάσεις από μηδενική βάση. Άρα θα γίνει αυτή η συνάντηση, έτσι. Δεν ξέρω, Ανδρέα μου, άκουσε με. Είπα και την άλλη φορά ότι κρατάω μικρό καλάθι για τους πολιτικούς, γιατί τους έχω βιώσει χρόνια όπως όλοι μας. Ναι. Τελικά όμως εμείς τι ζητάμε σαν κοινικές οργανώσεις? Γιατί είναι ευτυχωτό να πάρουμε τελικά. Ναι. Άκουσε. Χαρήκαμε, πέρασαν μέρες. Εγώ επικοινωνούσα, προσπαθούσα να επικοινωνήσω, μου στείλει μηνύματα, μου στείλει θα σε πάω, θα σε κάνω. Φτάσαμε την προηγούμενη εβδομάδα, την Τρίτη, ναι. Και εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δεν ανέχομαι το ψέμα κι αυτό. Λέω, παίρνω στην Αθήνα τηλέφωνο, έκτακτη Γενικό Συμβούλιο. Κάτω. Να αποφασίσουμε να μπούμε σκληρά απέναντι στην κυβέρνηση. Αυτοί μας δουλεύουν εδώ πέρα. Ναι. Είχα μια επικοινωνία την Τετάρτη το βράδυ, αργά το βράδυ, και θα το πω το όνομά του. Είναι ο Γενικός Γραμματέας του Κρέκας ο Κώστας, ο οποίος είναι προσωπικός φίλος. Μου απήντησε 12 η ώρα. Την άλλη μέρα, πριν μπούμε στο Συμβούλιο, 1 η ώρα στην ΞΕ, 12.30 ώρα με πέρασε Σπανάκης. Τηλέφωνο, υπουργός. Δεν λέει, Υπουργέ, μου λέω, σε ψάχνουν έτσι, αλλιώς λέει, και εγώ είμαστε, μου λέει. Ωραία, αλλά κάνουμε μια απάντηση. Έκανες μια δέσμευση. Και τι μου λέει? Τι? Μπορεί άλλος στη θέση μου, αν ήταν κάποιος άλλος, δεν ξέρω πώς θα το χειριζόταν. Αυτό που υποσχέθηκα, λέω τα λόγια τα οποία, ο διάλογος που είχαμε, για να το γνωρίζουν οι συνάδελφοι κυνηγοί. Αυτό που υποσχέθηκα να το κάνω. Αλλά εγώ βλέπω στο διαδίκτυο και με ενημερώνουν, λέει, οι συμβουλάτορους που έχει εκεί δίπλα του, οι παρατρεχάμενοι, ναι. Ότι εδώ εσείς θέλετε άλλα πράγματα. Λέει, βγαίνουν, λέει, και λένε κατάργηση στον νόμο. Εγώ δεν είπα κάτι τέτοιο. Ακούστε μου, Υπουργέ, μου λέω. Ναι. Είμαστε 150.000 κυνηγοί. Ζούμε σε μια δημοκρατία. Μπορεί ο καθένας να έχει οποιοδήποτε άποψη. Ναι. Εμείς τι θέλουμε? Χαρήκαμε που ήρθα στη γενική μας συνέλευση, αλλά χαρήκαμε ιδιαιτέρως για τις δεσμεύσεις που μας έκανε. Ναι. Μας έκανε. Θέλω να υλοποιήσετε τις δεσμεύσεις αυτές. Να δώσετε την παράταση και να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι να συζητήσουμε από μεδική βάση το νόμο. Ναι. Εκεί βέβαια στο τραπέζι αν θα πάμε, αν θα γίνει, δεν ξέρω, κρατάω μικρό καλάθι. Εκεί δεν θα πάμε έτσι για τις 4-5 που ανέφεραν νωρίτερα. Θα πάμε από μεδική βάση. Ό,τι έκανε και καλώς έκανε στους κτηνοτρόφους που δεν πληρώνουν το παράβολο, γιατί δεν πληρώνουν το DNA. Αυτό ζητάμε, θα ζητήσουμε και εμείς για εμάς τους κυνηγούς. Γιατί μπλέξαμε, Ανδρέα, μπλέξαμε μια κυβέρνηση με ιδεολειψίες απέναντί μας, μας στοχοποίησανε και εδώ πρέπει να συμπλέξουμε με σωστό τρόπο πάνω απ' όλα. Έτσι, και σωστή διαχείριση του προβλήματος. Εκεί είναι το θέμα. Εκείνο που με φοβίζει, υπάρχουν διαφορετικές φορές. Αλλά βλέπω, και ο πρόεδρος, θα το αναφέρω, του Συλλόγου Άρτες, ο οποίος δεν λέει κάτι διαφορετικότερο από ό,τι λέμε οι κυνηγητικές οργανώσεις. Κάτι διαφορετικό. Αυτό που ζητάμε, να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι με τους κτηνιάτρους, με την τοπική αυτοδιοίκηση και να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα από μηδενική βάση. Αυτό λέγει αυτή. Θα έλεγα η Ομοσπονδία Επίρο να καλέσει αυτόν τον λαό, είναι μέλος της διοίκησης, να τον καλέσει αυτόν τον λαό, να κάνει μια έκτακτη γενική συνέλευση Επίρο και να καθίσουν που διαφέρουν οι προτάσεις, ρε παιδί μου. Και προσωπικά θα το καταθέσω σήμερα εδώ. Μέσα στη Θεσσαλία είμαστε 22 σύλλογοι. Δεχθήκα τόσο bullying όλοι οι σύλλογοι από 30 τηλέφωνα την ημέρα να υπογράψουν αυτό. Αντιδράσαν. Ένας σύλλογος ενέδωσε, ο πρόεδρος Καδής και δεν διστάζω. Με ξέρεις, Ανδρέα μου, εγώ τα φοράω. Τα παντελόνια. Και τα παίρνω στο κρανιό μετά όταν είναι. Ο οποίος δεν ήρθε ούτε σε 2 γενικές συνελεύσεις που είχαμε την έκτακτη. Εγώ το ξέρεις, είμαι χειρισμένος από μια σοβαρή χείριση. Εύχομαι στον κανένα, στον κάθε συνάδελφο, φίλο, πολίτη να μην συμβεί. Δεν ξέρω την εξέλιξη. Και μου λέει 1 μήνα δεν θα κάνεις τίποτα.
Κάνουν 2 γενικές συνέλευσεις. Έχουμε στην Αθήνα, δεν θα οδηγείς, θα είσαι ήρεμος. Στην Αθήνα δεν σταμάτησα για αυτή την αγάπη και εγώ και όλοι μας. Όλοι και οι συνάδελφοι αφήνουν τη δουλειά τους, την οικογένεια, την εξέλιξή τους αν θέλεις ακόμη. Όπως και εγώ δεν έχω κάνει πράγματα που θα μπορούσα να κάνω πολύ περισσότερα πράγματα. Τελικά δεν είμαστε ενωμένοι σε αυτό. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω ποια είναι η διαφορά μας. Όλοι τα ίδια πράγματα δεν ζητάμε. Ανδρέα μου, καμία διαφορά με το σύλλογο Άρτης, το οποίο παρακίνησε όλους τους συλλόγους, 90 συλλόγους. Εμένα ενέδωσε αυτός ο πρόεδρος, ο οποίος δεν έχει καμιά συμμετοχή. Καμία. Δεν μπορεί ένας πρόεδρος για ένα τόσο σοβαρό θέμα να έχετε ένα άτομο από το Διοικητικό Συμβούλιο. Και εγώ κάλεσα και τους κυνηγούς. Κατηγορήθηκα γι' αυτό. Ναι. Αλλά εγώ δεν διστάζω γι' αυτό, και το κάνω. Ναι. Το προβλέπω από το καταστατικό. Και να μην το πρόβλεπε, έχω το τσαμπουκά να το κάνω για να ενημερώσω τους συναδέλφους. Και μέσα από αυτή την ενημέρωση είχα 2 παιδιά οι οποίοι ήταν μόνιμα στο Facebook. Βρίζαν κάρα. Ναι. Στο τέλος μου ζητήσαν συγγνώμη και λέει πρόεδρε, σου ζητάνε 1000 συγγνώμη. Αυτά τα πράγματα που ακούσαμε γενικότερα, έτσι. Τη δραστηριότητα που έχει η Ομοσπονδία και τους αγώνες που κάνει για να διατηρήσουμε αυτό το παραδοσιακό και για άλλα προβλήματα. Δεν τα ξέραμε. Ρε παιδιά, δεν έρχεται στις γενικές συνέλευσεις αυτό. Πάρτε με ένα τηλέφωνο ένα βράδυ, κάθε βράδυ έρθουμε με παρέες, φίλους, συναδέλφους. Να καθίσουμε να συζητήσουμε για τα προβλήματα που αποσχολούν και τι έχουμε κάνει. Και να σε παρακαλέσω εδώ ειλικρινά, ναι. όχι έναν πρόεδρο που τα ξέρουμε όλοι. Κάλεσε ένα επιστημονικό συνεργάτη. Από την Αθήνα, από την ΓΕ. Ναι. Θα πω τον Βαγγέλη Χατζηρίκο, ο οποίος είναι αυτός που χειρίζεται. Να δώσει του 1 ώρα να εξηγήσει τι έχουμε κάνει μέχρι σήμερα και κρατήσαμε αυτό το παραδοσιακό για 1000 προβλήματα που υπάρχουν. Και πιέσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από το κράτος. Δεν έχει τιμωρηθεί το κράτος μια φορά και αυτά οφείλονται σε εμάς με τις ενέργειες και τη δουλειά που κάνουμε. Και ακούω πολλούς συναδέλφους κυνηγούς να λένε θα βγάλουν στο Δασαρχείο. Έλεος παιδιά, προς Θεού μην το κάνετε αυτό. Αυτό το οικοδόμημα που στήσαμε, το επιστημονικό προσωπικό, ομοσπονδιακή θηροφυλακή, είναι τα όπλα μας, μην τα πετάξουμε. Αν θέλετε να είναι και κυνήγι να υπάρχει. Στην κατάσταση που υπάρχει. Το θα θέλει να αλλάξει, να γίνει όπως στην Ευρώπη. Να πηγαίνουμε 8 φορές στην ΕΕ, να μην πηγαίνουμε. Και εγώ στη Θεσσαλία, αν θέλετε, το λέω Ανδρέα μου, το έχω πει και άλλες φορές, όσον αφορά και τα εκπαιδευτικά, παρόλο που απαγορεύεται, εγώ τους έχω ελεύθερους τους φίλους να βγάζουν το Βουλίο. Γιατί είναι λάθος. Και επιστημονικά και αυτές τις Τώρα, Πρόεδρε, επειδή μίλησες για την Άρτα συγκεκριμένα, εγώ ξεπερνώ την Άρτα και θέλω να πάω ένα βήμα πιο πάνω. Όλες οι ομοσπονδίες είναι υπέρ του νόμου, γιατί βλέπουμε ότι η ΞΕ βγήκε μια απόφαση και κάποιοι λένε ότι δεν είναι η ομόφωνη απόφαση. Αυτό διαδόθηκε στο διαδίκτυο. Τελικά τι γίνεται με αυτό? Είναι συσπηρωμένη τουλάχιστον η ΞΕ με όλους εσάς τις ομοσπονδίες που την αμαρτίζετε ή όχι? Ανδρέα μου, μου σε ένα ερώτημα πραγματικά που πρέπει να απαντήσω για να καταλάβουν οι κυνηγοί και να ενημερωθούν το πόσο λάθος ήταν αυτό που έγινε στο διαδίκτυο. Λοιπόν, εγώ είπα και νωρίτερα, προκάλεσα το Συμβούλιο αυτό. Και ξεκινήσαμε να στείλουμε όλοι μαζί, έκανα προτάσεις, ένα μήνυμα προς το Υπουργείο, στους 2 συγκεκριμένους υπουργούς, όσον αφορά για την παράδοση και την πίεση που πρέπει να εξασκήσουμε. Φάγαμε 2 ώρες περίπου. Είχε ο καθένας τις προτάσεις. Με δική μου παρέμβαση και την ώρα που συμμορφωθήκαμε, είπα ένα πράγμα, συμφωνήσαμε σε 3 λεπτά όλοι. Πρώτος η Θεσσαλονίκη ο Τζίμας που εκπροσωπούσε, όλα τα παιδιά, όλοι. Συμφωνήσαμε, ναι, 12 με 12 είμαστε στο Συμβούλιο. 12 ψηφίζουν. Βλέπω στο διαδίκτυο 7. 3 και ένας που αποχώρησε. Να διευκρινίσω τους 12, γιατί ίσως οι ακροατές να μην ξέρουν, είναι 7 οι πρόεδροι των Ομοσπονδιών και 5 τα μέλη της Κοινικής Ομοσπονδίας. Μπράβο. 7. Όλοι έχουμε δικαίωμα ψήφου. Τώρα αυτό πώς γράφεται στο διαδίκτυο, το 7-3, ναι. Οπότε κλείνει η συζήτηση, συμφωνούμε μετά από 2,5 ώρες, όλοι μαζί ομόφωνα για το ψήφισμα που θα πάει στο Υπουργείο. Ωραία. Ναι. Κάποιος συνάδελφος θα βγούμε, όταν τελειώσει αυτή η υπόθεση, όσον αφορά τον νόμο, όλοι θα απολογηθούμε. Και πρώτος θα απολογηθεί ο Μπαλαστός, το λέω εγώ. Και ο κάθε Μπαλαστός που εκπροσωπείται, τι έχει κάνει αυτά τα χρόνια. Τι ενέργειες έχει κάνει για αυτό το νόμο. Έτσι, όλοι θα απολογηθούμε. Και κάποιος συνάδελφος είπε να στείλουμε ένα ψήφισμα για τους κτηνιάτρους, τους φίλους μας κτηνιάτρους, ότι στηρίζουμε τον αγώνα τους. Για ποιο λόγο να το κάνουμε αυτό? Άκου λίγο. Ναι, λέω κι εγώ. Ναι, κάποιοι διαφωνήσαν. Εγώ λέω ναι, αλλά με έναν όρο. Το ψήφισμα αυτό προς τους κτηνιάτρους, τη στήριξή τους που θα παρέχει, να φύγει επικοινωνιακά, το λέω, 5 μέρες αργότερα. 5 μέρες, να μην πάνε μαζί. Να μην οφείλουν την κυβέρνηση. Ξέρουμε ότι η κυβέρνηση με τους κτηνιάτρους είναι στα κάγκελα. Γι' αυτό τώρα. Και αν οι κτηνίατροι δεν απεργούσαν, δεν απήχαν, ας πούμε,
σίγουρα θα είχε εφαρμοστεί ο νόμος με 135 που ήταν το παράβολο και όλα τα υπόλοιπα 160. Αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Ναι. Εκεί υπήρχε μια διαφωνία. Να φύγει το ψήφισμα με πλειοψηφία. Δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά που έλεγαν, παιδιά. Δεν μπορεί να πάει ένα ψήφο με ομοδότηση και με πλειοψηφία. Είναι τραγικό. Είχαμε ένα θέμα, θυμάμαι στην πρόσφατη Γενική Συνέλευση, διαφώνησε μια ομοσπονδία. Ναι. Έφυγε ο διευθυντής του Υπουργείου να μην δημιουργήσει το πρόβλημα, ο κύριος Μπόκαρης, και τους κάνουν να πάρω το λόγο. Αυτό το ψήφισμα που κάναμε εδώ δεν μπορεί να πάει έτσι, λέω, με μειοψηφία. Αν θα πάει στον Υπουργό, θα μας γράψει εκεί που δεν πιάνει μελάνι, λέω. Αμέσως η ομοσπονδία αυτή, ναι, έχει δίκιο ο Βαγγέλης, θα το ψηφίσουμε να πάμε ομόφωνα. Ναι. Έτσι πρέπει να πηγαίνουν τα ψηφίσματα όταν ζητάς κάτι. Αν υπάρχει διαχωρισμός, εκεί ήταν η διαφωνία μου εμένα και ήταν να πάει το ψήφισμα, αλλά να πάει 12-0, αλλά όχι με ψηφοφορία. Να πάει τώρα ή μετά. Εκεί ήταν η διαφορά μας. Μάλιστα. Δεν στο κρύβω, Ανδρέα μου, ήταν επικοινωνιακό μάλλον το κομμάτι και δεν ήταν ουσιαστικό. Γιατί κατ' ουσία όλη την ίδια άποψη είχατε. Απλά δεν συμφωνήσατε στον χρόνο που πρέπει να γίνει. Μπράβο. Και εκείνος που αποχώρησε μόνο εγώ, δεν στο κρύβω, ναι. Όπως και εσείς ο προπονητής που έχει βοντώσει σε πολεμικές τέχνες, και εγώ έχω στήσει πολλά χρόνια μέσα ως μαθητής και τώρα ακόμη γυμνάζομαι στην ηλικία που είμαι. Το πρώτο που μαθαίνει ένα παιδί, και εσύ είσαι ο δάσκαλος, είναι δεν τη χρησιμοποιείς αυτή για να μαλώνεις με τον κόσμο, δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Μπράβο, ναι. Εκεί τα πήρα, εξέφυρα και εγώ, πέρασα εδώ και έσπασα το λάπτο στον τοίχο, αυτή ήταν η αποχώρηση. Αυτό. Μετά από εκεί. Την άλλη μέρα πρωί με παίρνω στο τηλέφωνο, στο διαδίκτυο, γίνεται χαμός. Λέει 7-4 ένας αποχώρηση, 7-3 ένας αποχώρηση. Τρελά πράγματα. Κάνουμε μια δήλωση. Το ψήφισμα. Δεν ξέρω αν το διαβάζουν ή έχουν σκοπιμότητα κάποιοι άνθρωποι να συμπαρασύρουν σε λάθος δρόμο. Δεν μπορώ να καταλάβω, ρε Ανδρέα μου, ειλικρινά στο λέω. Γιατί όμως, ρε Πρόεδρε, να γίνεται όλο αυτό τώρα? Δηλαδή, τι εξυπηρετεί, αφού όλοι το ίδιο πράγμα, αν μας ρωτήσουν ουσιαστικά, όλοι το ίδιο πράγμα θέλουμε για τα κυνηγόσκυλά μας. Είναι κάτι που θέλει κάτι διαφορετικό, δηλαδή, δεν μπορώ να το καταλάβω. Για ποιο λόγο να γίνεται αυτό? Ανδρέα μου, και να το καταθέσω εδώ. Ναι. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Γιατί είπα μικρό καλάθι, μπορώ να κρατάω και μικρότερο από. Ναι. Δεν στο κρύβω τώρα πριν βγούμε, έχω στείλει μηνύματα σε όλους τους υπουργούς που έδωσαν στους άλλους. Ναι. Μου απαντήσαν. Άλλος είναι στο Λονδίνο, άλλος εδώ, θα γίνει αύριο, όπως έγινε. Σε όλους τους υπουργούς. Ναι. Βουλευτάς, σε όλους. Να πιέσω γιατί ήξερα είχα Υπουργικό Συμβούλιο. Εσύ πώς το βλέπεις τώρα με την εμπειρία που έχεις? Στα αλήθεια, θα δοθεί η παράταση? Ήταν ξεκάθαρος. Αυτό το έχω δρομολογήσει μου ο Πανάκης. Αλλά πάλι έχω επιφυλάξει. Μέχρι στιγμής δεν έχει πάει. Και τελικά είναι αυτό που θέλουμε όλοι, να δοθεί μόνο η παράδοση. Αν δοθεί δηλαδή η παράταση, τελειώσαμε. Είναι νίκη? Όχι φυσικά, έτσι. Όχι, δεν είναι παράταση. Δηλαδή έχει καμιά αξία να πάρουμε παράταση 3 ή 6 μήνες και πάλι να έχουμε πάλι σπέντε. Ναι. Θέλουμε στην παράταση μέσα αυτό το πιο σημαντικό το οποίο υποστηρίζει. Είναι τι θα γίνει η συνάντηση, αυτή που περιμένουμε. Να καθίσουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί, ναι. Και εκεί θα έχουμε και τη στήριξη των κτηνίατρων και της τοπικής αυτοδιοίκησης που έχουν προβλήματα πραγματικά. Έχουν πάρει τις αρμοδιότητες, ας πούμε, και δεν έχουν την οικονομική δύναμη. Τι να πω τώρα, δηλαδή. Ναι. Είναι δυνατόν να αντιμετωπίσει τα δέσποτα τώρα, δεν είναι ούτε και λιγότερο τίποτα. Ήταν ένα μέτρο που αποδείχθηκε στην πορεία ότι είναι πρακτικό μέτρο. Μάλιστα. Αυτή. Άρα, Πρόεδρε, να κάνουμε υπομονή, να πάρουμε αυτές τις βεβαιώσεις που δίνει ο Πανελλήνιος Κτηνιατρικός Σύλλογος για τα κυνηγόσκυλα και να αναμένουμε τι θα γίνει αφού έχετε την πληροφόρηση και την δέσμευση ότι θα υλοποιηθεί και ότι είναι διαδικαστικό το θέμα που δεν έχει βγει ακόμα η παράταση. Ναι, είναι διαδικαστικό, αλλά πάλι, Ανδρέα μου, δεν μπορώ να το πω. Δεν το πεις αυτό. Γιατί είσαι επιφυλακτικός. Επιφυλακτικός με τους πολιτικούς, δεν ξέρω. Εντάξει. Θέλω να πιστεύω ότι θα το κάνει μετά από τόσα που έγινε με τους Παναγιώτες, τόσες παρεμβάσεις από γύρω που τον έχω. Είσαι ξεκάθαρος, Πρόεδρε. Ναι, θέλω να πιστεύω. Τώρα έχουμε ένα θέμα μεγάλο. Όσον αφορά και το παράβολο. Και είναι το παράβολο. Ο νόμος ισχύει, δεν είναι το θέμα. Τι λέμε στους κυνηγούς συναδέλφους? Εγώ είπα και νωρίτερα έχω τόσα σκυλιά. Θέλω να ξεκαθαρίσω, εγώ θα πάω να το πληρώσω. Βέβαια το παράβολο, αν δεν είναι ενεργοποιητής, 6 μήνες επιστρέφεται. Να το πω. Πες ότι πετύχουμε, δεν ξέρω αν το πετύχουμε, μακάρι να το πετύχουμε, να μας εντάξουν όπως τα σκυλιά, τα τζοπανόσκυλα. Να μην πληρώσουμε παράβολο. Να μην πληρώσουμε παράβολο, να είναι δωρεάν όλο και
τότε θα επιστραφούν τα λεφτά. Ναι. Και μόνο κινητήρες μπορεί να βγει στην έξω, εδώ έχουν ενεργοποιήσει την αστυνομία. Βέβαια, αφού έχουν στείλει χαρτί. Έχουν στείλει χαρτί. Δηλαδή έχουν στήσει παντού. Εγώ μιλάω με την εισαγγελία και λέει εμείς, πρόεδρε, άμα θα βγούμε έξω, λέει και σταματήσουμε, την αύριο θα ζητάμε, λέει, στηρούς και τέτοια. Βέβαια, αφού έτσι λέει ο νόμος. Τι κάνουν. Τι να πούμε τώρα στους κυνηγούς, να τους πούμε, όχι με το κάνετε να το παίξουμε αντάρτες και όταν θα φάνε τα πρόστιμα δεν θα έρθουν να μου ζητήσουν εμένα τα λεφτά. Οι άνθρωποι. Ναι, ένα πρόεδρε, εσύ αλλιώς μας τα λέγεις. Και είναι 1.000 ευρώ, έτσι, δεν είναι αμελητό το ποσό. Μα αυτό είναι το θέμα. 1.000 ευρώ οι άνθρωποι ζουν στον κόσμο. Όχι μόνο 1.000 ευρώ. Για εμάς τους κυνηγούς είναι και αφαίρεση κυνηγικής άδειας. 2 χρόνια πέρυσι άδειας. Μα δεν είναι εύκολο. Ναι. Μάλιστα. Τέλος πάντων, δεν ξέρω, θέλω να πιστεύω ότι θα το υλοποιήσει. Μάλιστα. Εμείς εδώ στη γενική μας συνέδρια στην Μεσπέτη που πήραμε, δεν πήραμε μόνο αυτό κατά το στο νόμο που μπήκαμε σκληρά απέναντι. Πήρα και μια άλλη απόφαση εγώ. Σταμάτησα όλες τις ενεργές διώξεις. Είχα 40 τον αριθμό. Δεν τα έχω ενεργοποιήσει καθόλου τώρα. Μάλιστα. Ένα μέτρο πίεσης προς την κυβέρνηση. Ναι, και το συζητήσαμε και στην Ξία κάτω και θα γίνει και από εκεί πιστεύω να γίνει πανελλαδικά, έτσι όλο μαζί. Και να τρέχουν να φύγουν μετά, να αντιμετωπίσουν τα γουρούνια, την πανόλη, χίλια άλλα προβλήματα, τους αγρότες. Εδώ είμαστε μια περιοχή αγροτική. Μια που είπες αγώνες, τι έγινε στους αγώνες, δηλαδή τον που έγινε σε Αυτοκυριακό, πήγες μέρος. Πες τι έγινε. Είχαμε το διήμερο αυτό τον ΑΕΛ. Πώς πήγε? Ήταν καλά, ήταν πάρα πολύ καλά. Είχε συμμετοχή όχι τόσο μεγάλη όσο άλλη φορά, αλλά ήταν συμμετοχή από πολλά παιδιά και από εδώ τη Λάρισα. Νέα παιδιά είχε. Το Σάββατο είχε, ναι. Πολλά νέα παιδιά. Μπράβο, Αντρέα που μέτρησε. Πολλά νέα παιδιά. Και μάλιστα κάποιοι νεαροί εδώ που είναι στη Λάρισα, τους λέω ετοιμαστείτε για το χρόνο της εκλογές στο Σύλλογο Λάρισας και κάποιοι μικροί θα σε βάλουν και στην Ομοσπονδία να τους προωθήσουν. Έτσι, μπράβο. Αλλά ναι, περάσαμε πολύ ωραία βασικά. Ήταν μια καλή οργάνωση που οργάνωσε ο Έλλο Παπαδόπουλος και ο Μιχάλης Πεζίκο και εγώ εδώ από τη συνδρομή της Ομοσπονδίας και τους πρόεδρους. Περάσαμε το βράδυ. Λαγούς έχει. Αυτό. Έχει λαγούς. Λαγούς έχει. Φέτος η χρονιά είναι καταπληκτική. Καταπληκτική. Καλύτερα την πέστη, πολύ καλύτερη παντού. Αλλά και η Πέρδικα, Ανδρέα μου, μιλάς σε έναν άνθρωπο που είναι μόνο στο βουλό. Είναι συνέχεια εκπληκτικά και εδώ και Ροντάκι, Τελετρόφους, Συναδέλφους και Ρηγούς. Είναι μια καλή χρονιά φέτος. Κοίταξε να μάθεις που έχει Πέρδικες να έρθω να με πας και μια βόλτα, να κάνουμε κανένα εκπαιδευτικό. Πρόεδρε, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ από καρδιάς, γιατί μιλάς σαν κυνηγός, μιλάς στην καρδιά μας, νιώθουμε την αγωνία, βγαίνει από τη φωνή σου, βγαίνει από μέσα σου, νιώθουμε ότι είσαι δίπλα μας, νιώθουμε τον αγώνα που έκανες και όσοι γνωρίζουμε και σε ξέρουμε καλά, ξέρουμε ότι είσαι αγωνιστής για το κυνήγι, χρόνια σε ξέρουμε και είσαι κοντά όχι απλά στους κυνηγούς, στους κυνηγούς με κυνηγόσκυλα και είναι πολύ σημαντικό αυτό να το τονίσουμε για να πούμε ότι κυνήγι χωρίς κυνηγόσκυλα δεν υπάρχει για μας και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να μην χάσουμε την κυνηγική μας άδεια. Θέλω να σε ευχαριστήσω για την παρουσία στο καταφύγιο. Να μου πεις τι θες. Να εκφράσω όχι πάρα μια πίκρα, δεν στο κρύβω ότι αυτές τις μέρες πρώτη φορά δίλιασα. Από εκεί ήθελα να παρατηθώ, δεν λέω, δεν πάει άλλο παιδιά. Όχι ρε πρόεδρε, μην κάνεις το χατήρι. Για ποιο λόγο, ξέρεις τι, διάβαζα κάποια που δεν την παίρνω. Και τώρα τελευταία άρχισαν οι νεαροί να μου λένε, ρε πρόεδρε φέρε να βάλουν κάποια βιντεάκια τη σκυλιά. Κάποιος έγραψε, λέει, αυτός ο πρόεδρος, λέει, έχει την αυλή του κανένα σκυλί. Τα πήραν οι πιτσιρικάδες και μου λένε, δώσ' μας το ok να βάλουμε τα σκυλιά, φωτογραφίες και τους λαγούς που κυνηγάς, γιατί εγώ τα βιντεάκια τα θέλω μεταξύ μας εδώ. Δεν τα βάζω στο Facebook. Όχι κατηγορώ τα παιδιά, καλά κάνω. Όχι. Θέλω να το βλέπω, μ' αρέσει. Πολύ, μ' αρέσει ρε παιδί μου να το βλέπω. Κοίταξε, συνέχισε όπως είσαι. Συνέχισε τη γυμναστική σου γιατί πρέπει να είσαι σε καλή φυσική κατάσταση. Σε θέλουμε δυνατό. Κάνε εκεί τις ασκήσεις σου να είσαι δυνατός, να είσαι δυνατή φυσική κατάσταση. Ανδρέα μου, ξέρεις, η πίκρα αυτή που διάβασα λαμόγιο είναι βαριά λέξη για μένα. Γιατί ένα πράγμα που μου αγαπάνε, είτε στο Δήμο που ακόμα έχω αφήσει το όνομά μου και ξέρεις είναι μεγάλη παρανασυπέρα, ένας μεγάλος υπουργός και να λέει πάνε από τον Δήμο 5 μεγάλη επιχειρηματίες και λέει αυτός είναι λέει δήμαρχος, βγάζει όποιο μου γουστάρει και ασχολείται με ισχυρική με την Ομοσπονδία και με έπαιρνε να με πεις και μάλιστα μέχρι ποια πρόταση. Οικονομικά δεν θα βάλεις ένα ευρώ. Θα υπάρχει επιτροπή, πρώτος θα βάλω λέει ο υπουργός και οι υπόλοιποι. Αφήστε μου να ζήσω τη ζωή μου, αυτήν εγώ είμαι άρρωστος με το κυνήγι. Ήμουν εκεί 20 χρόνια, έφαγα τη ζωή μου και μάλιστα στο διάστημα εκείνο είχα αποφασίσει πάλι να φύγω. Και ήρθαν τα παιδιά της Ομοσπονδιακής Τροφυλακής, 5 εκπρόσωποι από τα 20 παιδιά και
Μόνο που δεν κλαίγαν, έκαψα και εγώ μαζί τους και λέω παιδιά, σε παρακαλούμε πρόεδρε, μη φύγεις, λέει. Είσαι το στήριγμά μας, λέει. Αν θα φύγεις, εμείς θα χαθούμε, μου λέει. Κράτα γερά. Κράτα γερά. Τι να πω, λαμόγιο, να πω και ένα άλλο τώρα για να το κλείσω. Ναι. Είχα μια θέση στην Ομοσπονδία. Η κόρη μου έχει τελειώσει ψυχολόγος, έχει τελειώσει αρχαιολόγος και έχει ένα πτυχιάκι τέλος πάντων με τα λογιστικά. Μια θέση που δεν μπορούσε να την πάρει. Χάλασα. Στεναχωρηθήκαμε. Δεν την πήρα στο γραφείο γιατί θα πούνε, αυτός είναι ο Παλατσός, πήρε την κόρη του και βόλεψε. Ο γιος μου είναι γιατρός. Δεν έχω ανάγκη. Δεν την πήρα. Και η κόρη μου ζορίστηκε που δεν την πήρα. Δεν έχω τα προσώπητα να την πάρω. Δεν την έβαλε γιατί θα άκουγα σχόλια ότι έβαλε την κόρη σου στο γραφείο. Αυτό είναι το λαμόγιο Παλατσός. Γι' αυτό βρέθηκα σε μια, έκανα έναν αναλογισμό όλα αυτά τα χρόνια, το 82 σήμερα, 43 χρόνια που έχω δώσει τη ζωή μου, έχω φάει ένα αυτοκίνητο, 500.000 χιλιόμετρα έχω κάνει Αθήνα, δεν έλειπα σε κανένα συμβούλιο, τραυματισμένος, ξέρεις από τραύματα, παίρνοντες από το αθλητισμό εδώ, γόνατα και έτσι με τις πατερίτσες ερχόμαστε στην Αθήνα τότε με τον συγχωρημένο τον Νίκο Παπαδόδημα και να ακούω αυτά τα σχόλια. Αυτό με τρομάζει, Αντρέα μου, πραγματικά με τρομάζει αυτή η τοξικότητα. Μάλιστα. Και δεν ξέρω πώς πρέπει να την περιορίσουμε. Να την απομακρύνει την τοξικότητα, γιατί όλοι μας θέλουμε το καλό του κυνηγιού, είμαστε κυνηγοί. Αυτό μας αφαιρεί και θέλουμε να διατηρήσουμε το κυνήγι. Αυτό ακριβώς. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή δύναμη. Ότι σε παρακαλώ, αν έχεις κάτι νεότερο, αν έχεις κάποια πληροφόρηση, άμεση ενημέρωση, γιατί όλοι μας είμαστε πάνω από το διαδίκτυο για να μάθουμε τα νεότερα, γιατί πραγματικά μας ενδιαφέρει και αγωνιούμε το τι ακριβώς πρόκειται να γίνει. Καλό βράδυ και καλό μήνα με το καλό. Να στείλω και ένα μήνυμα στους συναδέλφους και να τους παρακαλέσω από καρδιάς. Ας κάνουν υπομονή 15 μέρες. Ας μην γράφουν στο Facebook. 15 μερούλες. Να δούμε τι θα γίνει με αυτούς που μπλέξαμε με αυτήν την Εντάξει. Αν είμαστε ενωμένοι θα τα καταφέρουμε. Έτσι πιστεύω και εγώ. Ευχαριστώ πολύ, Αντρέα μου. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Καταγιστικός ο πρόεδρος κ. Μπαλατσός. Θα πάμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Μην φύγει κανείς, γιατί αμέσως μετά έχουμε iHand.gr και Κώστα Λουρί να μας πει τι θα γίνει από αύριο, να μας πει ανταπόκριση περασμάτων, να μας πει αν έγινε καμιά μεταγραφή στον Ολυμπιακό του. Maximum 93,6. Ακούς ραδιόφωνο.